Ξεκίνησα να ταξιδεύω με το Clio Van. Τώρα πλέον ταξιδεύω με το δικό μου van. Έχω ταξιδέψει όμως και με ένα πολύ μεγάλο camper van. Και τι έμεινε? Αυτό που μου έχετε πει πολλές φορές. Ένα 4x4. Έτσι για τις επόμενες ημέρες θα ταξιδεύω με αυτό εδώ, το Suzuki Jimny, το οποίο είναι και 4x4 και έχει και σκηνή οροφής, στην οποία θα μένω τα βράδια. Γιατί έχω πραγματικά περιέργεια να δω πώς θα μου φανεί αυτή η εμπειρία, γιατί αλλιώς είναι να φαντάζεσαι πώς θα είναι κάτι και αλλιώς να το ζεις. Θα το δούμε αναλυτικά το αυτοκίνητο όταν θα βρω ένα μέρος για να μείνω αργότερα μέσα στην ημέρα. Καθώς τώρα μόλις ξεκίνησα, είναι πρώτη φορά που οδηγάω ένα τέτοιο αυτοκίνητο και έχω περιέργεια να δω τη συμπεριφορά του στο δρόμο, αλλά και στο χώμα, αν βρω κάποια διαδρομή να κάνω. Με το δικό μου το van, πάντα όπου είναι να πάω, θα προκύψει και λίγο χώμα. Πάντα. Τώρα που έχω το 4x4 δεν θα βρούμε λίγο χώμα. Τώρα βρίσκομαι λίγο έξω από τα Χανιά και κατευθύνομαι προς ένα σημείο στο οποίο θα αφήσω το αυτοκίνητο για να κάνω μια πεζοπορία. Δεν έχω ιδέα αν θα είναι μικρή ή μεγάλη αυτή η πεζοπορία. Ξέρω ότι καταλήγει σε ένα πολύ ωραίο μέρος. Τουλάχιστον έτσι έχω δει. Δεν έχω συναντήσει κανέναν στο δρόμο μου και είναι σαν να έχουν ανοίξει δρόμο ανάμεσα στα βράχια. Μετά από λίγη οδήγηση σε ένα άγριο τοπίο, μέσα στο βουνό ξεπροβάλλει μπροστά μου ένα μοναστήρι, το οποίο λέγεται Γουβερνέτο. Έχει πολλά αυτοκίνητα και πρέπει να δω πού θα αφήσω εγώ το αυτοκίνητο για να βρω το μονοπάτι για να πάω εκεί που θέλω να πάω. Εδώ είναι όλα τα πράγματά μου. Σίγουρα θα πάρω αυτό το καπέλο, γιατί αυτό δεν κάνει και τόσο για τον ήλιο. Και θα πάρω μαζί και μαγιό σε περίπτωση που είναι μεγάλη πεζοπορία και έχει θάλασσα να μπορέσω να κάνω ένα μπάνιο. Προσπάθησα να μην ξεχάσω τίποτα και ελπίζω να μην έχω ξεχάσει κάτι από τα απαραίτητα τουλάχιστον, γιατί ξεσπιτώθηκα. Για να ζήσω αυτή την εμπειρία, ξεσπιτώθηκα. Πετσέτα και μαγιό και ένα κοντομάνικο. Εδώ έχει ωραία πράγματα, αλλά θα τα δούμε όταν θα σταματήσω κάπου. Θα τα δούμε αναλυτικά. Όπως πρέπει να δούμε και πώς είναι τη σκηνή, που δεν έχω ιδέα, είναι η αλήθεια. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα κάνω μπάνιο στη θάλασσα, αλλά υπάρχει για πάνε ενδεχόμενο, γιατί προτιμώ να βρω ένα μέρος μετά που θα μείνω σταθερά και να κάνω εκεί μπάνιο, να φάω και πιο αργά να ανοίξω και τη σκηνή, γιατί δεν θα ήθελα ιδανικά να την ανοίξω από πολύ νωρίς, γιατί ποτέ δεν ξέρεις, θα σας εξηγήσω πιο μετά. Αλλά τώρα έχω όρεξη, είναι η αλήθεια, για πεζοπορία. 1 λίτρο νερό, ελπίζω πως φτάνει. Έτοιμος να ξεκινήσω με τα όπλα στο χέρι. Πάρα πολλά αυτοκίνητα και λογικά είναι όλοι εκεί που θέλω να πάω κι εγώ, δυστυχώς. Για να δούμε πόση ώρα θα είναι. Ο άνθρωπος στην είσοδο μου είπε ότι είναι περίπου 40 λεπτά μέχρι να φτάσω στο τέρμα κάτω, εκεί που θέλω να πάω. Αλλά αν και έχει αρκετό ήλιο, έχει και δροσερό αεράκι. Όπως και να έχει, η πεζοπορία έχει και υδρότα και είναι αυτό που σε κάνει να την απολαμβάνεις κιόλας. Και εδώ έχουν βάλει και πολλά δεντράκια, τα οποία όταν μεγαλώσουν πιστεύω θα γίνουν πολύ ωραία. Έχουν σκάψει την άσφαλτο για να βάλουν δέντρα. Ο σωστός λόγος για να ανοίγεις λακκούβες στην άσφαλτο. Αυτό είναι το μοναστήρι Γουβερνέτο, το οποίο φαίνεται αρκετά παλιό, αλλά σαν να αναστηλώνεται. Κάπου εκεί κάτω πάω, στο βάθος, δεν έχω ιδέα πού, αλλά βλέπω κόσμο να έρχεται από εκεί. Σε αυτό το τεράστιο σπήλαιο έμενε ο Άγιος Ιωάννης ο Ξένος, ο οποίος η ιστορία λέει ότι ήρθε από την Αίγυπτο με άλλους 98 ασκητές μοναχούς και κάποια στιγμή χτύπησε το βράχο και από τότε άρχισε να βγάζει νερό. Εδώ πιο μέσα συνεχίζεται η σπηλιά, από τα πιο μεγάλα σπήλαια που έχω δει προσωπικά. Και στη μέση ακριβώς έχουν φτιάξει μια στέρνα για να μαζεύουν το νερό που στάζει από το βράχο. Μέσα στη μέση του βουνού, στη μέση του πουθενά, και όμως είχαν νερό. Και έτσι η περιοχή ήταν γεμάτη ασκητές. Όλη η διαδρομή ως τώρα είναι κατηφορική και κάτι μου λέει ότι μετά θα έχει αρκετή κούραση για να ανέβω πίσω. Μετά από σχεδόν 1 ώρα, μαζί με τις στάσεις, φοβερό τι υπάρχει στη μέση του βουνού. Αυτό το κομμάτι ξεκινάει από πάνω και καταλήγει κάτω σε ένα από αυτά τα σπήλαια. Ο Άγιος Ιωάννης ο Ερημίτης πέθανε. Μπαίνεις από μία μικρή πορτούλα και μέσα είναι τεράστιο. Και φαίνεται να πάει μέχρι ένα σημείο εκεί στο βάθος. Και εδώ κάτω είναι σαν μέρος που μαζεύανε νερό. Εδώ έγινε δίπλα η Μονή Καθολικού, μέσα στην καρδιά του βουνού. Είναι κρυμμένο μέσα στο φαράγγι αυλάκι, σε σχετικά μικρή απόσταση από τη θάλασσα και θεωρείται το αρχαιότερο μοναστήρι στην Κρήτη, καθώς ιδρύθηκε στα μέσα του 11ου αιώνα από τον Άγιο Ιωάννη τον Ξένο. Το καμπαναριό, τα κελιά, η εκκλησία μέσα στο βράχο, η γέφυρα που περνάει πάνω από το ποτάμι του Φαραγγιού και γενικά τη μορφή
που έχει σήμερα η Μονή Καθολικού την απέκτησε κάπου στο 17ο αιώνα. Η πρόσβαση είναι εφικτή μόνο με τα πόδια και πλέον είναι ρυπωμένη, καθώς όταν οι ακτές της Κρήτης έγιναν στόχος των πειρατών, οι μοναχοί αναγκάστηκαν να μεταφερθούν σε πιο απόμερο μέρος και πήγαν στη Μονή Γουβερνέτου. Πολύ εντυπωσιακή εκκλησία και ξέρω ότι κάτω στο τέρμα του μονοπατιού έχει και ένα μικρό κολπάκι σαν παραλία, αλλά επειδή δεν έχω σκοπό να κάνω μπάνιο, δεν θα κατέβω. Θα πάω να βρω κάποιο άλλο μέρος γενικά για να μείνω. Όμως τώρα πρέπει να ξεκινήσω προς τα πίσω και έχει πολύ ανηφόρα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να διακόψω για πολύ λίγο το βίντεο για να σας μιλήσω για κάτι που πιστεύω ότι πολλούς από εσάς μπορεί να σας ενδιαφέρει. Αν σκέφτεστε να αγοράσετε ένα van, ένα camper ή και ένα τζιπάκι για να βάλετε πάνω π.χ. σκηνή οροφής, καλά είναι πριν δώσετε τα λεφτά σας για να το αγοράσετε, να το τσεκάρετε με τον αριθμό πλαισίου στο Car Vertical. Το Car Vertical είναι μια σελίδα στην οποία μπαίνεις, βάζεις τον αριθμό πλαισίου του αυτοκινήτου που σε ενδιαφέρει και μπορείς να δεις το ιστορικό του. Είτε αν έχει τρακάρει στο παρελθόν, είτε αν έχουν πειράξει τα χιλιόμετρά του, μέχρι και παλιές φωτογραφίες από το αυτοκίνητο. Link για το Car Vertical θα σας έχω στην περιγραφή, αλλά και με τον κωδικό Marios παίρνετε 20% έκπτωση. Τώρα όμως πάμε πίσω στο βίντεο. Έχουν ανέβει και οι παλμοί. Το κατέβασμα ήταν πολύ άνετο. Αέρα. Τώρα είναι η κούραση. Και πρέπει να βρω και μέρος που θα μπορώ να μείνω. Και τώρα με τη σκηνή οροφής δεν έχω και τις ίδιες επιλογές. Αισθάνομαι ότι είμαι κάπως πιο περιορισμένος. Οπότε πρέπει να ξεκινήσω από νωρίς να ψάχνω για μέρος. Στάζει ο υδρότας. Είναι μια συνεχόμενη ανηφόρα και το ήξερα τι με περιμένει. Γιατί εκτός από ότι κατέβαινα και καταλάβαινα ότι μετά θα ανεβαίνω, άκουγα και τους υπόλοιπους που ανεβαίνανε. Πώς ανασένανε. 150 παλμούς έχω, σαν να τρέχω. Και μετά από κάποια ώρα εμφανίστηκε πάλι το μοναστήρι μπροστά μου. Δυνατή πεζοπορία, κυρίως η επιστροφή της. Όμως μετά από αυτή τη ζέστη και τον ήλιο θα ήθελα ένα μπάνιο και ιδανικά στη θάλασσα. Αλλά θα βρω μέρος καλό δίπλα στη θάλασσα για να μείνω με αυτό το αυτοκίνητο. Αρχικά πρέπει να βγω πάλι από το βουνό πιο έξω και μετά να δω τι επιλογές έχω. Κλήσεις μου έρχονται. Δεν είχε καθόλου σήμα εκεί που ήμουν. Τώρα οδηγάω να βγω από τα βουνά. Αφήνω πίσω μου αυτή τη μεριά ώστε να περάσω και τα Χανιά και να πάω λίγο παρακάτω ώστε να ψάξω να βρω ένα μέρος για να μείνω σήμερα. Τα πράγματα είναι λίγο πιο πολύπλοκα με μια σκηνή οροφής από ότι με ένα βαν. Παρ' όλα αυτά μέρη υπάρχουν και μπορείς να βρεις. Είναι πολύς ο κόσμος που ταξιδεύει και μένει σε σκηνή οροφής. Απλά χρειάζεται να είναι λίγο πιο απομονωμένα για να μην τραβάει τόσο τα μάτια η σκηνή. Και ιδανικά τη σκηνή θέλω να τη στήσω το απόγευμα, λίγο πριν το βράδυ, πριν ανέβω να κοιμηθώ και να την ξεστήσω το πρωί. Τώρα θα οδηγήσω να περάσω τα Χανιά, να πάω λίγο παρακάτω και πρέπει να ρίξω και μια ματιά στο Park Fortnite για να δω τι επιλογές έχω από μέρη εκεί λίγο μετά τα Χανιά. Σήμερα σκέφτομαι να μείνω σε παραλία και αύριο ίσως να ανέβω σε βουνό, δεν ξέρω. Αναλόγως πώς θα εξελιχθεί και το ταξίδι. Μου αρέσει που έχει εδώ πέρα μπροστά στήριγμα για το κινητό. Βοηθάει για να μην καλύπτει και το ταμπλό, γιατί το παρμπρίζ εδώ στο Jimny δεν είναι τόσο μεγάλο όσο είναι στον Doblo. Οδήγησα αρκετή ώρα στον κεντρικό δρόμο. Τώρα είμαι κάπου χαμένος σε κάτι βουνά για να ψάξω λίγο μέρη. Έχω δει ένα σημείο που λέγεται παραλία Μένιες, κάπως έτσι. Το θετικό είναι ότι είναι παραλία, είναι μοναχική παραλία όπως το είδα και θα δοκιμάσουμε και το 4x4 επειδή έχει χωματόδρομο. Το γράφουν αρκετοί αυτό. Και γράφουν αρκετά καλά σχόλια, οπότε λέω να πάω να δω. Το αρνητικό είναι πως αν για κάποιο λόγο δεν μου κάνει εκείνο το μέρος, δεν έχει αρκετά άλλα μέρη εκεί κοντά από όσο είδα στο Park Fortnite. Οπότε το ρισκάρω. Πάω εκεί και ελπίζω πως θα είναι καλό. Τόσα θετικά σχόλια γράφουν. Θέλω να εύχομαι ότι είναι καλό μέρος, γιατί η αλήθεια είναι ότι η ώρα είναι 5. Θέλω άλλα 40 λεπτά για εκεί και θα ήθελα να κάνω ένα μπάνιο, να φτιάξω να φάω, να δούμε πως στείνεται και η σκηνή. Με αγχώνει λίγο αυτό, αλλά εντάξει, πόσο δύσκολο να είναι. Και η περιπέτεια ξεκίνησε. Έχω άλλα 16 χιλιόμετρα, 34 λεπτά και ο δρόμος ήδη άρχισε να χαλάει. Αλλά αυτός ήταν και ο σκοπός που πήρα το Jimny. Δεν ήταν μόνο η σκηνή οροφής, ήταν να δω και πώς θα πάει στο χώμα και σε δύσκολες καταστάσεις. Σίγουρα με το δικό μου εδώ δεν θα ήθελα να είχα έρθει. Μισή ώρα έτσι, αυτό θα είναι κουραστικό νομίζω. Δεν είναι απλά ότι είναι χωματόδρομος. Είναι λίγο άσφαλτος, λίγο χωματόδρομος, αλλά με πάρα πολλά σημεία που είναι χαλασμένα και έχει τρύπες ο δρόμος. Τώρα έγινε χωματόδρομος. Το θετικό είναι ότι είναι και νωρίς. Η ώρα είναι 5. Στο χειρότερο σενάριο και να χρειαστεί να φύγω από εκεί, έχω χρόνο. Κουραστικό είναι. Και έχει και κάποια σημεία που είναι αρκετά χάλια.
Και εφόσον έχω οδηγήσει τώρα κάποια απόσταση χωματόδρομου έτσι κανονικά, λέω να σταματήσω, να βάλω την τετρακίνηση, να δω πώς θα μου φανεί αυτή η εμπειρία. Γιατί εγώ τετρακίνηση δεν θυμάμαι να έχω ξαναοδηγήσει. Έχω σταματήσει, το τιμόνι ευθεία, εδώ είναι διακίνηση, εδώ είναι τετρακίνηση. Το δείχνει και εδώ άναψε, για να δούμε τη διαφορά, την οποία νομίζω ότι την αισθάνομαι ήδη. Έχει άλλη συμπεριφορά το αυτοκίνητο, είναι σαν να σερφάρει, σαν να επιπλέει. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Πολύ άγριο μέρος πάντως. Τώρα έχω δύο απορίες. Αν θα έχει άλλο κόσμο εκεί, με κάμπερ, σκηνές οροφής, οτιδήποτε, και αν θα στείνεται εύκολα η σκηνή. Γιατί αισθάνομαι πως δεν έχω πολύ κουράγιο να στείνω τη σκηνή. Θα ήθελα, η αλήθεια είναι, να μην έχω να τη στείνω. Και το κινητό για άλλη μια φορά δεν έχει σήμα. Δεν ξέρω πως θα είναι εκεί στην παραλία, αν θα έχει σήμα. Αυτό που ξέρω είναι πως μάλλον πρέπει να βρω μια λύση για αυτό το θέμα, για το ίντερνετ σε απομακρυσμένα μέρη, γιατί τελευταία σε αρκετά σημεία πάω και δεν έχω σήμα. Ήταν φυσικό και επόμενο η οδήγηση με 4x4 σε χωματόδρομο να είναι πολύ πιο άνετη, το περίμενα, αλλά είναι και άλλη η διαφορά. Εμένα το αυτοκίνητο μέσα έχει την κατασκευή και στο χωματόδρομο όλα χτυπιούνται, κοπανάνε, ενώ εδώ η κατασκευή που έχει μέσα είναι αρκετά απλή. Εντάξει, είναι και το αυτοκίνητο πιο ψηλό, είναι για τέτοιες καταστάσεις φτιαγμένο και θέλω λίγο ακόμα για να αντικρίσω την παραλία και να δω τι είναι αυτό το μέρος που βρήκα, που έκανα τόσο κόπο για να έρθω. 16 χιλιόμετρα χωματόδρομο. Νομίζω είναι στο top 3 των μεγαλύτερων που έχω οδηγήσει. Αυτό σημαίνει ότι καλά πάω. Εδώ είναι ακραία χαλασμένος. Να κάνεις όλη τη διαδρομή με ένα πλόγιο ταχύ που νομίζω μπορείς να την κάνεις σιγά σιγά και να φτάσεις εδώ σε αυτό το σημείο που πολύ πιθανό να μην μπορείς να περάσεις. Λίγο ακόμα θέλω. Μόλις βγήκα μπροστά στη θάλασσα, έχει άλλο ένα αυτοκίνητο. Καλό είναι αυτό, να έχω και παρέα. Ξένες πινακίδες έχει. Είναι εδώ, η παραλία είναι μπροστά. Ωραία, ήσυχα. Το θέμα είναι πώς θα παρκάρω εγώ και πού. Η άλλη είναι εκεί, οπότε νομίζω εγώ είναι καλά να έρθω εδώ. Και θα έρθω όσο το δυνατόν εδώ πιο πίσω, με την όπισθεν, για να μην είμαστε και πολύ κοντά. Το μέρος είναι πολύ καλό. Ανυπομονώ να κάνω μια βουτιά στη θάλασσα. Η ώρα είναι 6. Έχω ακόμα και 2 με 3 ώρες φως. Αυτό που θέλω περισσότερο είναι να βουτήξω, αλλά θέλω να δω και πώς στείνεται η σκηνή, να μου φύγει η περιέργεια, να δω πόσο χρόνο χρειάζεται και πόσο κουραστικό θα είναι. Οπότε θα κάνω μια απόπειρα να ξεκινήσω να τη στείνω. Αν έχεις κι άλλο ένα άτομο σίγουρα είναι πολύ πιο εύκολο, αλλά πιστεύω να τα καταφέρω. Όπως το βλέπω, όλο αυτό το κομμάτι θα πρέπει να σηκωθεί και να γυρίσει προς τα εκεί. Κάπως έτσι. Πιστεύω ότι την αίσθησα, αλλά πρέπει να βάλω και αυτό κάπως εδώ, αλλά δεν ξέρω πώς. Κάπως λογικά πιάνει και σηκώνεται πάνω. Μέσα είναι τεράστια, σαν δωμάτιο. Να το βρήκα. Αυτό ήταν. Αυτό έπρεπε να μπει για να φτάσει να πιαστεί εκεί πάνω. Και η σκηνή μέσα είναι τεράστια, αλλά θα τη δούμε λίγο πιο μετά. Να δω αν χρειάζεται κάτι άλλο. Νομίζω δεν χρειάζεται. Αυτό θα μπορούσε να ανοίξει για να έχω θέα, αλλά ανοίγει και από μέσα. Βλέπω έχει φερμουάρ, οπότε μπορώ να το ανοίξω και να το πιάσω κάπου. Από το να το τεντώνω τώρα με σκοινιά δεν χρειάζεται. Το στήσιμο ήταν πολύ εύκολο. Άμα ξέρεις να τη στείνεις, νομίζω σε 2 λεπτά την έχεις στήσει. Το θέμα είναι πόσο εύκολα μαζεύει. Αυτό δεν το ξέρω, θα το δούμε αύριο. Τώρα πρέπει λίγο να τακτοποιηθώ, γιατί τα πράγματά μου είναι μέσα σε σακούλες. Πρώτα απ' όλα να κάνω ένα μπάνιο. Ένα μπάνιο το χρειάζομαι, να ανανεωθώ. Όμως είμαι ευχαριστημένος. Το μέρος είναι ό,τι καλύτερο μπορούσα να βρω νομίζω για σήμερα. Και να φτιάξω να φάω. Και γνώρισα και τον γείτονα που είναι από τη Γερμανία, με ένα Toyota Hilux που από πίσω έχει ολόκληρη κατασκευή. Καλά πήγε αυτό. Εδώ έχω τα πράγματά μου, αλλά πού να τα τακτοποιήσω τώρα όλα αυτά. Τακτοποιούνται. Αυτά θα τα βάλω πάνω. Από εδώ έχει ντουλάπι. Εδώ έχει ένα σιρτάρι, στο οποίο έχει κουζινικά, τα οποία θα τα χρειαστώ για να φτιάξω να φάω, γιατί πραγματικά έχω πεινάσει. Εδώ έχει ψυγείο, στο οποίο απλά έβαλα κάποια πράγματα που πήρα και πήρα κάτι φιστίκια. Πεινάω πάρα πολύ, είναι η αλήθεια. Και ξεκίνησα να τρώω φιστίκια. Άστα μέσα για το βράδυ. Εδώ έχω τα αυγά που θα μαγειρέψω σήμερα, ντομάτα και κρεμμύδια. Πριν κάνω οτιδήποτε όμως, πάω να κάνω μια βουτιά στη θάλασσα και μετά θα τα φτιάξω όλα εδώ. Μια παραλία μόνο για μένα. Τα νερά πολύ πιθανόν να είναι λίγο κρύα, αλλά μετά από όλη αυτή την πεζοπορία που έκανα σήμερα, χρειάζομαι ένα μπάνιο για ανανέωση.
Αυτό εδώ είναι το ντεπόζιτο του νερού. Πρέπει να ανοίξω λίγο από εδώ, να παίρνει αέρα για να μπορεί να κατέβει με τη φυσική ροή. Και θα γεμίσω την ντουζιέρα για να μπορέσω να κάνω μπάνιο. Και γενικά για να μπορώ να πλένομαι. Το έβαλα εδώ. Βλέπω έχει σκιστεί λίγο και ελπίζω να κρατηθεί. Αλλά βλέπουμε. Καμία σχέση. Η ντουζιέρα μου είναι επαγγελματική δουλειά. Αυτό είναι για πρόχειρο. Αφού έκανα και μπάνιο, νομίζω είναι καλή στιγμή να ανέβω να δω πώς είναι πάνω. Αυτό που μπορώ να πω με σιγουριά είναι ότι είναι τεράστια. Είναι πολύ μεγάλη, πολύ μεγαλύτερη από ό,τι περίμενα. Θετικό είναι ότι αν θες μπορείς να ανοίξεις από παντού για να έχεις φως. Αν το κεφάλι μου είναι εδώ, τα πόδια μου είναι εκεί και αν κάτσω στην άκρη μπορείτε να δείτε πόσο χώρο έχει. Είναι ιδανική για 2 άτομα, αλλά στριμωχτά ίσως να χωράει και 3 ή ένα ζευγάρι με ένα παιδί τέλος πάντων. Φαίνεται ωραία. Ελπίζω να μην έχει πολύ κρύο το βράδυ, γιατί εδώ είναι πιο ανοιχτά, δεν είμαι όπως είμαι μέσα στο βαν. Είμαι εκτεθειμένος, όπως και να έχει, μόνο για τον ύπνο θα ανέβω. Ωραίο πάντως που ανοίγει από παντού, αλλά κάποια παράθυρα για να μπορείς να τα έχεις ανοιχτά και να βλέπεις έξω, πρέπει να τα δεντώσεις με σκηνάκια που είναι παραπάνω δουλειά και διαδικασία. Κάτι που για μένα δεν είναι πρακτικό, που θέλω τώρα που ήρθα απόγευμα να μείνω εδώ και το πρωί να ξυπνήσω, πολύ πιθανό να μαζέψω και να φύγω. Γι' αυτό εμένα δεν με βολεύει και τόσο η σκηνή οροφής και δεν είναι το στοιχείο μου. Προτιμώ το βαν που τα έχω όλα τακτοποιημένα μέσα. Σταματάω εδώ αν θέλω μένω. Αλλιώς συνεχίζω. Με τη σκηνή υπάρχουν αρκετά αρνητικά και αρκετά θετικά. Τα οποία όμως μάλλον θα τα κάνω σε ένα διαφορετικό βίντεο. Γι' αυτό κάνε subscribe για να μην το χάσεις. Μετά, αφού θα έχω δει λίγο περισσότερο τα πράγματα πώς είναι. Αν και ήδη έχω βρει κάποια θετικά και κάποια αρνητικά. Από κάτω θα στρώσω αυτό το fleece. Κουνάει πάντως αρκετά η σκηνή. Μαξιλάρι, κουβέρτα και sleeping bag, γιατί δεν ξέρεις πόσο κρύο μπορεί να έχει. Έχω φέρει και ισοθερμικά, ελπίζω να μην χρειαστούν. Θα δω αναλόγως όταν πέσει η νύχτα πώς θα είναι η κατάσταση. Εδώ έχει τραπεζάκι, οπότε θα βγάλω το μάτι, φιαλάκι, το οποίο δεν έχει πάρα πολύ μέσα. Αυτό δεν το ήξερα. Λάδι. Έχουν το ίδιο σετ κουζινικά με το δικό μου. Η εξωτερική κουζίνα μου αρέσει πάντως, γιατί είναι αρκετός ο χώρος. Είναι ώρα για μαγείρεμα. Εδώ έχω τα αυγά, τηγάνι. Έχω να φάω όλη την ημέρα, οπότε σίγουρα 4. 4 το ελάχιστο. Θα κάνω 5 γιατί είμαι πολλές ώρες νηστικός. Να μου πεις αυτό το ένα τι θα γίνει, δεν ξέρω. Άστο και βλέπουμε. Και έχω και ντομάτα και κρεμμύδι. Να δούμε όμως, έχει μαχαίρι εδώ. Έχει και μαχαίρι και πιάτο. Διαλύθηκαν λίγο, αλλά δεν πειράζει. Δεν ήθελα να τα αφήσω μάτια γιατί δεν έχω ψωμί να βουτήξω. Επιτέλους ώρα για φαγητό. Πώς θα φάω βέβαια? Με 2 πιάτα στα χέρια, δεν ξέρω. Έχει ένα τραπέζι εδώ, αλλά δεν ξέρω τι ύψος είναι. Να κάνω προσπάθεια να το στήσω. Ακριβώς το μέγεθος που έπρεπε. Ήταν μια κουραστική μέρα, μια γεμάτη ημέρα, αλλά με το καλύτερο τελείωμα. Ωραίο φαγητό μπροστά στη θάλασσα. Και να πω την αλήθεια, ωραίο τραπέζι και σταθερό και ωραίο μέγεθος. Θέλω να βρω ένα τραπέζι για έξω που να με βολεύει. Γιατί αυτό που έχω, ένα παρόμοιο, είναι μικρό και χαμηλό. Πρωινό ξύπνημα μπροστά στη θάλασσα με τον ήχο από τα πρόβατα κατσίκια. Θα σας πω πως ήταν ο ύπνος. Ο ουρανός φαίνεται κάπως συννεφιασμένος. Θέλω να ελπίζω πως είναι αδιάβροχη η σκηνή, αλλά μπορεί και να μην βρέξει. Να είναι απλά σύννεφα που καλύπτουν τον ήλιο για τώρα. Η ώρα είναι 7 και 20, νωρίς το πρωί, η καλύτερη ώρα, αλλά πρέπει να κατεβάσω τα πράγματα από πάνω. Αρχικά πρέπει να ξεντηθώ. Φοβήθηκα μην βγάλει κρύο το βράδυ και φόρεσα και ισοθερμικά και είχα και κουβέρτα και sleeping bag και η αλήθεια είναι ότι κοιμήθηκα πολύ καλά, δεν αισθάνθηκα καθόλου κρύο. Αλλά είχα ντυθεί και καλά. Αλλά τώρα θέλω να τα βγάλω γιατί νομίζω ότι δεν χρειάζονται. Και θέλω να δω μην ξέχασα και τίποτα πάνω, αλλά και να πάρω τα σκεπάσματα, γιατί αν χρειαστεί να κλείσω τη σκηνή δεν θέλω να είναι μέσα. Δεν θα γίνεται να την κλείσω. Τα κατέβασα όλα, τα μάζεψα, τα έβαλα εδώ κάτω και δίπλωσα και το στρώμα ώστε να είναι
είναι έτοιμη η σκηνή να μπορεί να μαζευτεί. Θεωρώ πως μαζεύεται με τον ίδιο τρόπο, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο εύκολο θα είναι στη διαδικασία. Ανέβα κατέβα, πάντως κουράστηκα λίγο να κατεβάζω τα πράγματα και να τα διπλώνω. Πρέπει να κάνω ένα καφέ και να κάτσω να σας πω πώς μου φάνηκε η εμπειρία το να κοιμηθώ σε μια σκηνή οροφής. Αυτό το τραπεζάκι πάντως είναι πολύ βοηθητικό. Χωρίς αυτό θα ήταν λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Έχω παρέα και τα πρόβατα, τα οποία με ξύπνησαν γιατί τα άκουγα από έξω να περπατάνε και νομίζω ότι κάποιος είναι. Όπως και το βράδυ πριν κοιμηθώ, ο αέρας χτυπούσε τη σκηνή ρυθμικά κάποιες στιγμές και νομίζω ότι κάποιος είναι απ' έξω και μου χτυπάει τη σκηνή. Γιατί δεν είμαι συνηθισμένος σε σκηνή. Στο καφεδάκι, μπροστά η θάλασσα, συννεφιά. Μακάρι να είναι έτσι και να μην βρέξει. Γιατί άμα είχα το βάν δεν θα με πείραζε να βρέξει, αλλά τώρα, άμα βρέξει, θα είναι κάπως δύσκολα τα πράγματα. Και τώρα θέλω να σας πω γενικά πώς μου φάνηκε ως τώρα η εμπειρία με τη σκηνή οροφής και με ένα αμάξι off-road, αλλά και πώς ήταν η νύχτα. Ο ύπνος ήταν πολύ καλός, από την αλήθεια. Είσαι έξω, στον καθαρό αέρα, ίσως είναι καλύτερα και από το βαν, ειδικά σε κάποιες θερμοκρασίες και με κάποιες καιρικές συνθήκες, αλλά ακούς πολύ πιο εύκολα όλους τους μικρούς ήχους, οπότε αν ξυπνάς εύκολα, μπορεί να χρειάζεσαι οτοασπίδες. Επειδή είχα ντυθεί καλά και είχα και αρκετά σκεπάσματα, δεν ένιωσα ούτε λίγο κρύο, ίσα-ίσα. Δεν νομίζω πως έκανε και πολύ κρύο χθες το βράδυ. Και το πρωί που ξύπνησα, δεν ήθελα να σηκωθώ γιατί σκεφτόμουν ότι πρέπει να κατέβω τη σκάλα. Να πω την αλήθεια. Στην ουσία, η σκηνή οροφής εξυπηρετεί απλά να κουβαλάς ένα μέρος για να μπορείς να κοιμηθείς. Όπως θα έστεινες μια σκηνή κάπου, έχεις τη σκηνή οροφής. Αυτό εξυπηρετεί. Ανθρώπους που μέχρι πριν στείνανε σκηνή και πλέον έχουν βαρεθεί, σε πολλές περιπτώσεις να είναι και νόμιμοι, γιατί στην Ελλάδα ο νόμος είναι λίγο περίεργος. Δηλαδή, νομίζω αν ακουμπάει σκάλα κάτω είναι παράνομο, ενώ αν έχει σκηνή οροφή που ανοίγει κατευθείαν προς τα πάνω είναι νόμιμο. Τώρα όμως είναι ώρα να μαζέψω τη σκηνή και να δω πόσο εύκολο είναι αυτό ή δύσκολο, καθώς η νύχτα πέρασε και αν χρειαστεί, θα χρειαστεί πάλι το επόμενο βράδυ και δεν υπάρχει λόγος να την αφήνω στημένη. Και πρέπει να τσεκάρω λίγο μέσα, μην έχω ξεχάσει κάτι. Έχει παράθυρο από εδώ που μπαίνω, έχει παράθυρο από εδώ, έχει πάνω, από εκεί και από εκεί. Έχει παράθυρα πραγματικά παντού. Μόνο εδώ δεν έχει. Από την άλλη μεριά πάνω έχει. Έχει 1, 2, 3, 4, 5 παράθυρα. Αν θες να το ανοίγεις για να παίρνεις full αέρα. Ώρα να την κλείσω όμως για να είμαι έτοιμος όποτε θέλω να φύγω. Πρώτα βγάζω αυτό νομίζω, όπως το έβαλα τελευταίο. Ωραία. Και τώρα πρέπει... νομίζω πως σωστά το κάνω. Το θέμα είναι αυτό που θα πάει. Άμα είσαι 2 άτομα πιστεύω είναι πιο εύκολο. Έχει λίγη ταλαιπωρία, το στήσιμο και το ξεστήσιμο. Πιο πολύ νομίζω το ξεστήσιμο, αλλά για αυτά που σου προσφέρει είναι λίγα αυτά που δίνεις. Ενώ ότι μπορείς να πας οποιοδήποτε μέρος θέλεις και να το κάνεις σπίτι σου. Για λίγες μέρες, για λίγες ώρες. Τώρα όμως μπαίνει να την μαζέψουμε τελείως. Λίγο νομίζω έμεινε, να τη σκεπάσω μόνο. Κοίτα που αυτά τα κουμπάκια με ταλαιπώρησαν πιο πολύ. Μπήκε. Όπως όλα τα πράγματα, με τις επαναλήψεις τα μαθαίνεις. Όπως μου έλεγε και η μάνα μου όταν ήμουν μικρός, επανάληψη, μητήρ, πας μαθήσεως, κάτι τέτοιο. Και είχε δίκιο. Αν το κάνεις πολλές φορές, θα το μάθεις και θα το κάνεις πιο γρήγορα. Εγώ για πρώτη φορά κουράστηκα λίγο. Όχι ότι ήταν κάτι πολύ δύσκολο, αλλά κουράστηκα λίγο. Τώρα όμως να δω αν έχω τίποτα να φάω, γιατί δεν έχω φάει τίποτα από το πρωί. Και το μόνο που έχω για πρωινό είναι κομπόστα. Είναι ανάμεικτα φρούτα. Νόμιζα είναι μόνο ροδάκινο. Και την κομπόστα ροδάκινο δεν την έχω σε ιδιαίτερη εκτίμηση, γιατί κάποτε δούλευα σε εργοστάσιο για τα καλοκαίρια που έφτιαχνε κομπόστες και τις είχα συγχαθεί να τις βλέπω. Αυτό είναι από εκείνο το εργοστάσιο. Νομίζω πως όχι. Όχι. Και εδώ έχω και κάτι χουρμάδες, τους οποίους λέω να τιμήσω. Αυτό το τραπέζι πάντως μου άρεσε. Στείνεται εύκολα, γρήγορα και είναι και αρκετά μεγάλο και σταθερό. Θα το κοιτάξω μήπως πάρω κι εγώ ένα τέτοιο ή κάτι παρόμοιο. Ώρα για το δρόμο της επιστροφής. Τετρακίνηση, τσεκ και ξεκινάω. Ωραία εμπειρία η σκηνή οροφής, αλλά πολύ πιο ωραία η εμπειρία με το 4x4. Το σκηνικό με τη σκηνή οροφής ήταν όπως το φανταζόμουν πάνω κάτω. Είχε λίγο ταλαιπωρία, αλλά σε ανταμείβει με τον ύπνο. Θα το έκανα εγώ, θα έπαιρνα σκηνή οροφής. Η διαδικασία λίγο να στήσω τη σκηνή και να τη μαζέψω μου θύμισε λίγο τις ημέρες του Clio Van που είχαν περισσότερη ταλαιπωρία, οπότε νομίζω πως για εμένα προσωπικά δεν είναι αυτό που μου ταιριάζει
και αυτό που θέλω. Ναι, το 4x4 μπορεί να σε πάει παντού, αλλά αν ήταν να πάρω ένα 4x4 θα προτιμούσα να πάρω ένα van και να τα έχω μέσα όλα όπως θέλω εγώ. Αν μια μέρα βρω ένα 4x4 van που μπορώ να το πάρω οικονομικά και είναι αυτό που ψάχνω, θα το πάρω σίγουρα. Αλλά μέχρι τότε είμαι ικανοποιημένος και με τη χελώνα και μέχρι εκεί που μπορεί να με πάει και είμαι πολύ ευγνώμων που την έχω, γιατί παλιότερα έμοιαζε όνειρο το να έχω ένα van. Εγώ θα συνεχίσω να οδηγάω αυτό το χωματόδρομο, ο οποίος έχει αρκετή πορεία ακόμα. Εσύ κάνε subscribe για να μην χάσεις το επόμενο βίντεο που θα σας αναλύσω τα αρνητικά και τα θετικά που είδα μένοντας σε μια σκηνή οροφής. Και μέχρι τότε δες το βίντεο που είχα ταξιδέψει με ένα μεγάλο camper van.